Γεια σας παιδιά, μάτε και εδώ. Ναι, εδώ είμαστε, παρακαλώ. Θα κάνουμε βιντεάκι με ποδήλατο σήμερα και τώρα θα είμαι λίγο μόνος μου μαζί με το σκύλο μου, να δω. Πού είσαι αγόρι μου? Μη μου έπαντας. Μετά θα έρθουν και ο Παναγιώτης με το Γιώργο και θα βγάλουμε κι άλλο vlog. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς θα είναι η ποιότητα του βίντεο, γιατί κρατάω κινητό. Όπα, θα μας πέσει το κινητό. Θα μας πέσει το κινητό. Θα μας πέσει το κινητό. Να δω παιδιά πώς θα βγάλουμε vlog σήμερα, έτσι. Γάμα το σπίτι του Αλή, γάμα το σπίτι του Αλή. Αχ, τώρα εγώ σαν πρεζέτες βγάζω vlog με ένα χέρι, ξέρω εγώ, μαλάκας. Λοιπόν, πού πας ρε μαλάκα εσύ? Τι κάνετε, πώς πάτε με τη ζωή σας? Εγώ είμαι μια χαρούλα. Σχετικά με το επόμενο vlog που θα κάνουμε κάπου στις 5 η ώρα, κάπου 5-6, είναι αυτό το ποδήλατο, το δικό μου. Μάλλον βασικά όχι μάλλον, μόνο θα πάρω καινούργιο δίσκο μετά και θα πάμε να το λύσουμε τελώς το ποδήλατο και μάλλον να αλλάξουμε σκελετό. Αυτό, θα λέμε μαλακίες έτσι, ξέρετε εσείς με τι μαλάκα έχετε να κάνετε. Αυτό. Έχω σκύλο δικό εγώ τώρα. Τώρα θέλω να το βάλω κάπου για να φρενάρουμε λίγο, να δω πας και μπορώ να στερεάσω κάπου στο ποδήλατο, το τηλέφωνο. Λοιπόν, έτσι. Ω μαλάκα, πες να το βρήκαμε. Όχι, δεν παίζει. Ναι, το βρήκαμε. Λοιπόν παιδιά, έτσι σας έδεσα στα φρένα του τιμονιού. Είναι πολύ επικίνδυνο, το ξέρω. Μη μου το λέτε σε μένα. Κορέμπουστη. Τέλος πάντων, θα το βρω στην πορεία πώς θα σας βάλω. Τώρα έπρεπε να είχα μια βάση για το κεφάλι μου. Να βάλω και το τηλέφωνο. Αυτό μπορεί να χαρακτηριστεί και ως lazy vlog, γιατί δεν κάνω τίποτα, σχεδόν τίποτα βασικά. Γιατί, αυτό. Απλά δεν κάνω τίποτα. Και οδηγάω σαν μαλάκας. Αφού είμαι μαλάκας θα μου πείτε. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Πρέπει να με βλέπατε τώρα πώς οδηγάω. Μαλάκα. Το χέρι μου. Έτσι. Όπα, δεν το κρατάω. Για να δούμε. Διασταύρωση, τίποτα. Περνάμε. Καλά, μόνος μου είμαι στον δρόμο. Πάμε να κάνουμε άλλη μια φορά. Τώρα μπορεί να κουνηθείτε λίγο. Να δώσω φόρα με το ποδήλατο, ώστε να μπορέσουν να κάνω χωρίς χέρια. Ωραία. Το κάνα. Τίποτα. Όπα. Εντάξει. Πού πας εσύ ρε? Μαλιάκα. Λοιπόν guys, γιατί δεν μπορώ να έχω πάρα πολλά βιντεάκια έτσι, γιατί καθυστερούν και να ανεβαίνουν και μετά εσείς θα ανεβιάσετε. Οπότε τώρα το κόβω και θα το ξαναρχίσω σε ένα part που θα γίνει τώρα. Hello.